Για πάμε τώρα στον κύριο Τρίφωνα Αλεξιάδη να δούμε ποια είναι η γνώμη του για αυτά τα οποία συμβαίνουν, κυρίως στο πεδίο της οικονομίας, το οποίο το ξέρει πολύ καλά ο κύριος Αλεξιάδης. Πριν ήταν εδώ ο κύριος Χατζηδάκης. Κύριε Αλεξιάδη, καλημέρα και καλό μήνα. Καλημέρα κύριε Οικονόμου και κύριε Παυλόπουλο, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλό μήνα, καλή δύναμη. Να βάλω στο κάδρο τρία στοιχεία. Και να μας πείτε αν αυτά είναι ενδιαφέροντα στοιχεία ή προς συζήτηση. Η κυρία Κυραμέρο, στο πρωί που την είχαμε προσκεκλημένη στην τηλεόραση, μας λέει ότι για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια έχουμε μονοψήφιο ποσοστό ανεργίας και έχουμε θετικό, πολύ θετικό ισοζύγιο προσλήψεων και αποχωρήσεων. Μετά από 15 χρόνια. Συν 300.000 θέσεις. Ένα το κρατούμενο. Συντάξεις επίσης έχουν μπει σε μια τάξη. Βγαίνουν πολύ πιο σύντομα. Έχει τελειώσει το βουνό αυτό, ο όγκος των συντάξεων που είχαμε και προχωράνε τώρα και πιο γρήγορα σε επικουρικές. Το μεσοπρόθεσμο προβλέπει αύξηση των πρωτογενών δαπανών και ο κύριος Χατζηδάκης πριν από λίγο έλεγε ότι υπάρχει ένας στόχος μαζί με την πάταξη της φοροδιαφυγής, η οποία φαίνεται να φέρνει καρπούς η υπόθεση με τους ελεύθερους επαγγελματίες και όλες τις υπόλοιπες προσπάθειες, τα POS κτλ. Εξοικονομούμε χρήματα για κοινωνικές παρεμβάσεις. Εμένα το ερώτημά μου σε εσάς είναι το εξής. Είναι καλά μεγέθη αυτά? Μήπως δεν πάμε τόσο άσχημα όπως ενδεχομένως λέει η αντιπολίτευση, ή κάτι χάνουμε από την εικόνα? Εγώ σε καμιά περίπτωση δεν θα αντιγράψω τη μιζέρια και τα έξαλα που έλεγε η Νέα Δημοκρατία ως αντιπολίτευση. Κάθε τι θετικό θα το επενέσω και κάθε τι που δίνει η κυβέρνηση στους πολίτες και στην κοινωνία θα πω μπράβο, καλά το κάνει και το δίνει και ας λύσουν περισσότερα. Θέλω όμως να σταθώ στη μεγάλη εικόνα. Καταρχάς είναι θετικό το ότι έχουμε μεσοπρόθεσμο. Και το ότι έχουμε ένα μεσοπρόθεσμο που αφορά τρία χρόνια και με τις παρατάσεις θα πάρει αφορά και τη νέα κυβέρνηση. Γιατί δεν θα αφορά μόνο το εκλογικό έτος, θα αφορά μετά και τη νέα κυβέρνηση. Σωστά. Θα έπρεπε όμως για να δημιουργηθεί αυτό το μεσοπρόθεσμο, για να συνταχθεί το μεσοπρόθεσμο, να έχει προηγηθεί ένας διάλογος με κοινωνικούς παραγωγικούς φορείς, τους οποίους αφορά. Και βεβαίως και με τα πολιτικά κόμματα. Δυστυχώς κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει. Η κυβέρνηση έχει παρουσιάσει ένα μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα. Δεν έχει γίνει κάποια συζήτηση στη Βουλή, λέτε, αυτό λέτε? Δεν έχει γίνει, όχι μόνο στη Βουλή, δεν έχει γίνει στην κοινωνία. Ναι, ναι. Πάρτε τηλέφωνο τα επιμελητήρια, πάρτε το οικονομικό επιμελητήριο που είναι ο θεσμικός σύμβουλος πολιτείας σε αυτά τα ζητήματα, πάρτε τους άλλους παραγωγικούς φορείς, τους κοινωνικούς. Δεν είναι όλοι κρυφοσυριζέοι και φανατικοί. Καλά, καλά, λίμωνο, τι συζητάμε τώρα. Και να είναι τι πάντα πει. Και σιριζέοι, να είναι τι μας πειράζει. Ναι, καλά, μπορεί να ήθελε να αποφύγει να μιλήσει μαζί του. Δεν θα το πει δύο και κιόλα. Καλό είναι να συζητάμε την κοινωνία για να δούμε πώς στην περίοδο που είμαστε, πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε προβλήματα. Για παράδειγμα, το θέμα της ακρίβειας είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που δεν έχει σχέση μόνο με το επίπεδο ζωής μας, έχει σχέση και με την ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεών μας. Σε πολλούς κλάδους η ακρίβεια υπονομεύει την ανταγωνιστικότητα των ελληνικών επιχειρήσεων. Μπορεί λοιπόν η κυβέρνηση, γιατί η μια πλευρά του νομίσματος είναι ότι η οικονομία πάει καλά, στο 8μηνο τα οριστικά στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών δείχνουν ότι έχουμε ένα θηριώδης υπερπλεώνασμα. Ένας από τους δυο σας θυμάμαι, δεν ξέρω αν το κάνατε και τι είναι από τους φόρους, είναι αυτά, από τι είναι αυτά? Επισήμαντα τα λέγατε ματωμένα πλεονάσματα, τώρα το λέμε απλά πλεώνασμα ανάπτυξης, αλλά εντάξει, να μην σας πειράξω. Και αυτά λέτε από τους φόρους, είναι. Έχει δίκιο ο κύριος Αλεξιάδης. Εμείς τα λέμε στην κυβέρνηση πάντως αυτά, δεν τα λέμε σε εσάς. Λέγαμε ότι ένας από τους λόγους που έπεσε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ήταν ότι κυνηγούσε τα πλεονάσματα και δεν κοιτούσε την κοινωνία. Καλά, μας είχε ρημάξει και στους φόρους τώρα. Δεν είναι ψέμα αυτό. Αλλά εδώ σου λέει η ψέμα. Οι φόροι δεν είναι ότι έχουν μηδενιστεί. Μα και τώρα δεν το λέμε στην κυβέρνηση. Δεν μα έχει ρημάξει του φόρου επίση. Και τώρα το ίδιο λέμε. Να το αποδώσουμε, να το αναγνωρίσουμε την κυβέρνηση. Αφήστε να το πω όμως. 7,5 δις πλεώνασμα σε 8 μήνες δεν είχαμε ποτέ επί ΣΥΡΙΖΑ. Είναι υπερβολικό, λέτε. Είναι θηριώδες και θα πρέπει η κυβέρνηση, αφού έχει αυτή την οικονομική δυνατότητα, πάμε τώρα στην άλλη πλευρά του νομίσματος, δεν έχει το επιχείρημα πλέον που ακούγαμε μέχρι τώρα ότι δεν έχω δημοσιονομική δυνατότητα να κάνω το Α, το Β, το Γ. Άρα μπορεί να προχωρήσει σε τέτοιου είδους μέτρα τα οποία θα βοηθήσουν και τους πολίτες. Ουσιαστικά και τις επιχειρήσεις. Ναι. Λέει ο κύριος Χατζηδάκης ότι όσο προχωράει η απόδοση της, κατά της φοροδιαφυγής, της προσπάθειας κατά της φοροδιαφυγής, τόσο θα μειώνται οι φόροι. Άμεση φόροι. Το ακούτε αυτό ή έχετε κάτι άλλο στο μυαλό σας? Αν καταφέρετε, γιατί
4 χρόνια σαν βουλευτής δεν το κατάφερα με τον Τότο ή με τον κύριο Σταϊκούρα. Αν καταφέρετε να βγω σε ένα κανάλι ή σε ένα ραδιόφωνο με τον κύριο Χατζηδάκη ή με κάποιον εκπρόσωπο της κυβέρνησης να μιλήσουμε για θέματα φοροδιαφυγής, θα βγω μέσα στο Καραϊσκάκι με μια σημαία του Παναθηναϊκού. Θα φτάσουν δηλαδή σε αυτό το σημείο. Αυτό μην το λέτε, είναι υπερβολικό. Αλήθεια. Τόσο δύσκολο λέτε είναι. Δεν έχουν καταφέρει να κάνω μια σοβαρή κουβέντα, μακάρι κάποια στιγμή. Θα το επιδιώξουμε και εμείς. Θα το προκαλέσουμε. Μακάρι. Γιατί, για παράδειγμα, αυτό το επιχείρημα ότι χτυπήσαμε τη φοροδιαφυγή επειδή υπερφορολογήσαμε τους ελεύθερους επαγγελματίες. Όχι και τους υπερφορολόγησα σιγά τώρα, κύριε Αλεξιάδη. 650 εκατομμύρια. Δεν υπάρχει όχι, μεγάλο. Μην το λέτε έτσι συνολικά. Μην το λέτε έτσι. Είστε έξυπνος άνθρωπος και έμπειρος. Αυτό το λέει. Προφανώς. Πόσο, δηλαδή, με συγχωρείτε, ο ελεύθερος επαγγελματίας πόσο παραπάνω πλήρωσε, σε ποσό, όχι σε ποσοστό. Πληρώσαν παραπάνω 650 εκατομμύρια με βάση. Τι σώμα είναι αυτή που κάνετε τώρα, τι ταμείο είναι αυτό. Είναι σώμα του Αλεξιάδη, ναι. Είναι τα στοιχεία. Έχουμε μεγάλο ποσοστό φοροδιαφυγής σε αυτόν τον χώρο, τον χώρο των ελευθέρων επαγγελματιών. Είναι τα στοιχεία που απαντήσαν στις προτάσεις του ΣΥΡΙΖΑ, η κοστολόγηση που έγινε από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Ερχόμαστε τώρα στην. Δικαίω ή αδίκω. Επειδή τα ξέρετε τα φορολογικά, υπάρχει εκτεταμένη μαζική φοροδιαφυγή, προκλητική για τους υπόλοιπους. Υπάρχει μεγάλη φοροδιαφυγή. Ας ξεκινήσω από το δικό σας το σπίτι, από στο χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Υπάρχει μεγάλη φοροδιαφυγή στο χώρο των μικρομεσαίων. Εμείς μισθωτοί είμαστε πάντως, δεν ξέρω αν λέει για τα μαγαζιά, για τους επιχειρηματίες. Υπάρχει μεγάλη φοροδιαφυγή και εκεί. Υπάρχει φοροδιαφυγή στον χώρο των ελεύθερων επαγγελματιών, ναι. Υπάρχει φοροδιαφυγή στο χώρο των κατασκευών, υπάρχει φοροδιαφυγή στον χώρο της ενέργειας, ναι. Υπάρχει φοροδιαφυγή... Αλλά καλώς, καλώς έβαλε, καλώς έλεγε ο Χατζηδάκης ότι ρε παιδιά δεν μπορείτε να μου δηλώνετε. Περιμένετε, να ακούσει, να ακουστεί και άποψή μου. 700 ευρώ. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς με έμεσο τρόπο θα προσδιοριστεί το εισόδημα σε αυτόν που έχει ενοικιαζόμενα δωμάτια. Που πλήρωνε λίγα μέχρι τώρα και του βάλαμε αυτό και θα πληρώσει περισσότερα. Ενώ το ξενοδοχείο, το τεράστιο που είναι δίπλα του, θα πληρώσει το φόρο του με βάση το λογιστικό τρόπο έσοδα μείον έξοδα. Ενώ και αυτό θα το πληρώσει με έμεσο τρόπο. Λέω λοιπόν ότι και για τη φοροδιαφυγή και για το λαθρεμπόριο, καλό είναι η κυβέρνηση να συζητήσει με την κοινωνία, γιατί είναι μια μεγάλη πληγή. Δεν έπρεπε να πληρώνουν τόσο λίγο φόρο όσο πληρώναν, αλλά δεν είναι η λύση αυτή που πήρε η κυβέρνηση. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, αυτά θα τα βρει μπροστά τη, γιατί αν ακούσουμε την εισαγωγή που κάνατε στο ερώτημά σα, αφού τα πράγματα, εγώ το αντιστρέφω, αφού τα πράγματα είναι τόσο τέλεια, αντιμετωπίζουμε τα θέματα βιομηχανική ανάπτυξη, λύσαμε το θέμα τη ανεργία. Δεν είπε κανεί ότι αντιμετωπίζουν, υπάρχει ένα προγραμματισμό που εξελίσσεται. Ούτε είπαμε ότι είναι τέλεια τα πράγματα. Είπαμε τι λένε οι υπουργοί και σα ρωτήσαμε αν συμφωνείτε με αυτά. Το ερώτημα λοιπόν, επειδή σα ξέρω και δεν θα σα πειράξω. Το ερώτημα είναι ότι αφού είναι τόσο τέλεια τα πράγματα που τα λένε οι υπουργοί, γιατί ο κόσμο δείχνει στη Νέα Δημοκρατία. Αποχαριστία. Ναι. Δεν είναι χάριστο ο λαό, δεν το ξέρετε. Δεν τα καταλαβαίνετε. Από ατόφια χαριστία. Ναι. Εδώ έχει λεφτά και ο κόσμο προφανώ δεν το έχει καταλάβει. Το εκτιμά. Δεν το έχει καταλάβει. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θεωρώ ότι πρέπει τα θέματα τη οικονομία να τα αντιμετωπίζουμε με διάλογο. Δυστυχώ δεν θέλει να το κάνει η κυβέρνηση. Μακάρι να το κάνει και σε αυτό το διάλογο εμεί σαν ΣΥΡΙΖΑ θέλουμε να συνεισφέρουμε. Θετικό το ότι υπάρχει μεσοπρόθεσμο. Ναι. Πρέπει όμως να γίνει αντικείμενο διαλόγου και με στην κοινωνία και με τους παραγωγικούς φορείς και μέσα στη Βουλή. Γιατί όπως σας είπα, ένα μέρος του μεσοπροθέσμου θα το χειριστεί η επόμενη κυβέρνηση που εμείς παλεύουμε να μην είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Μακάρι να το καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αλεξιάδη. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά.